Θέλεις να διοργανώσεις παιδικό πάρτι, αλλά δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις? Μην αγχώνεσαι, σου έχουμε τη λύση. Μπες στη youreventpro.gr και βρες ό,τι χρειάζεσαι εύκολα και γρήγορα. Συμπλήρωσε μερικά απλά προαιρετικά πεδία, όπως η ημερομηνία, η τοποθεσία, ο προσεγγιστικός αριθμός των ατόμων και οι υπηρεσίες που θέλεις για το πάρτι σου. Με ένα μόνο κλικ στην αναζήτηση θα δεις τους πιο ταιριαστούς επαγγελματίες για κάθε υπηρεσία που επέλεξες. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Πατώντας στο Μουσείο Φυσικής, μπορείς να κλείσεις το χώρο του πάρτι. Και μετά μπορείς να εξερευνήσεις όλες τις υπόλοιπες υπηρεσίες που προσφέρει το προφίλ, για παράδειγμα το φαγητό. Και το καλύτερο, μπορείς να κλείσεις έναν, δύο ή και περισσότερους συνεργάτες μαζί μέσα από την ίδια πλατφόρμα. Οργάνωσε το παιδικό πάρτι των ονείρων σου εύκολα, γρήγορα και χωρίς άγχος με τη